πήραμε κάτω στο Κερατσίνι και τους είπαμε πάρτε τα καΐκια, γιατί έρχονται τα καράβια να ξεφορτώσουν ευρώ. Αυτό θέλω να το απολαύσετε για να φτιάξει το κέρδος σας. Εσύ σου έπαιτα τους καρδάλους και λέω ο Πρωθυπουργός σήμερα για καΐκια. Εσύ τα έλεγες. Μετά από αυτό κάποιος το κάρφωσε αυτό στο Παπανδρέου και βγήκε και έκανε δήλωση. Αυτή είναι η πλάκα. Το δείτε γι' αυτό. Δείτε τι έγινε, πώς του μπερδέψαν. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Έχω καλέσει Αθήνα. Ναι. Γεια σας, από την Ελβετία, από τη Shipwreck Ferries. Εδώ είναι Ιχθυόσκαλα. Στην Ιχθυόσκαλα θέλω, κυρία μου. Θέλω μια εξυπηρέτηση. Για πέστε μου. Είναι απ' έξω το πλοίο μου, το Δουρουχού 2. Εγώ με πλακάς. Ακούστε με λίγο, άνθρωπε μου, έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα. Έχει έρθει το πλοίο από την Ελβετία, φέρνει το χαρτί για να ξανακοπεί το νόμισμα το παλιό και δεν έχει πού να το δέσει. Ο Πειραιάς δεν δίνει άδεια. Η Ραφίνα το απέρριψε. Η μόνη μας ελπίδα είναι στην Ιχθυόσκαλα. Εδώ στην Ιχθυόσκαλα, κοίταξε, είναι γύρω-γύρω μου γεμάτο δεμένο οι τράτες. Διώξτε τις τράτες. Δεν έχει χώρο καθόλου. Δεν ξέρω. Και εγώ είμαι φύλακας. Δεν μπορώ εγώ να πάρω τέτοια ευθύνη. Δώστε μου μια εικόνα. Πώς είναι εκεί το λιμάνι? Εδώ είναι Ιχθυόσκαλα που έρχονται δίπλα οι τράτες και βγάζουν τα ψάρια και μπαίνουν κατευθείαν μέσα στην πόλη εδώ, στην αίθουσα που είναι. Και στα ψυγεία είναι εδώ. Από βάθος λέω, από βάθος. Από βάθος δεν ξέρω, φίλε μου, εγώ είμαι άσχετος τελείως από αυτά. Φτάνει τα 5 μέτρα. Ναι, εντάξει, θα φτάνει. Αυτό εμένα τώρα είναι καταμαράν. Φέρνει το χαρτί για να κοπεί ξανά δραχμή. Δεν ξέρω πού να το βάλω, πού να το δέσω. Μάλιστα. Τώρα τι να σας πω. Να σου πω, ναι. Αν παραμερίσουμε κανένα δυο τράτες, χωράει, το παίρνει. Για ποιο να τις παραμερίσει τώρα που δεν έχουν ούτε πλήρωμα είναι, ούτε καπεταναίοι. Μέσα κάτι Αιγύπτιοι είναι που κάθονται και τις φυλάνε. Να σου πω, κράτα μερικούς να έχουν καθαρά χέρια για να βοηθήσουν στο κατέβασμα του χαρτιού. Τώρα ποιος θα βοηθήσει, Αιγύπτιοι. Να έχουν καθαρά χέρια θέλω, μην τα ψαρώσουν, δραχμή θα γίνει. Να σου πω λίγο. Ναι. Μπορώ να δέσω εκεί δηλαδή, πήρα το OK. Όχι, από ποιο πήρες το OK. Στη δουλειά, εγώ φύλακας είμαι, δεν έχω καμία σχέση. Περίμενα να του μιλήσω στον ασύρματο. Κύριε X-Ray Αλφα Μπράβο, ακούει. Έχουμε την άδεια από την Ιχθυόσκαλα. Περάσετε να δέσετε στην Ιχθυόσκαλα Αθηνών. Ιχθυόσκαλα ακούει. Ιχθυόσκαλα λέγω, ναι. Τον βάζω έτσι, τον βάζω. Ποιο βάζω, φίλε, τι το βάζεις? Δεν έχει χώρο που να πάρτε υπεραρχείο να συνέχει. Πού το βάζεις? Δεν είπαμε θα κάνουν στην άκρη 5 τράτες. Τι 5 τράτες, δεν γίνεται, πρέπει άλλο χώρο να πας. Πάρτε υπεραρχείο να σου βρουν χώρο. Ένα λεπτό γιατί έχω δώσει εντολή, περίμενα να τον σταματήσω, περίμενε. Κύριε X-Ray Αλφα Μπράβο, ίσκια ακούει. Μπαίνει μου λέει, μπαίνει. Ας πει, να ξαναβγεί πάλι. Απίστευτη. Πώς έφτασε στα αυτιά του Πρωθυπουργού αυτό? Ψαράδες τώρα, δεν ξέρετε ο ένας τον άλλον. Δείτε τι δήλωσε. Δεν είναι από Ελβετία, είναι ντόπιος εδώ. Από καμία συνοικία παίρνει τηλέφωνο. Θέλω όμως και εδώ ενώπιον σας από την Τρίπολη να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά σε μια καταστροφική φημολογία, το είπατε και εσείς στο Γιάννη, φημολογία που διασπείρεται και ιδιαίτερα στις τελευταίες μέρες, αν και το ξαναείδαμε και παλαιότερα. Όμως αυτές τις τελευταίες μέρες είναι σαφώς χωρίς βάση. Μιλούν πολύ για χρεοκοπία, μιλούν πάλι για έξοδο από το ευρώ, επιστροφή στη δραχμή, ακόμα και μέχρι και καράβια άκουσα ότι φέρνουν ειδικό χαρτί για να εκτυπωθούν δραχμές. Προφανώς είναι αστεία πράγματα. Καλά ποιος το πετέφερε αυτό? Ο ένας με τον άλλον. Αυτό δεν είναι όσο επιτυχημένη ήταν η φάρσα. Τιμάξε στο Πασόκ, είναι σαν και εσάς. Ενημερώνεται, μαθαίνει αμέσως. Είναι λαϊκό κόμμα. Τέτοια ενημέρωση να βγει πρωθυπουργός και να λέει για καράβια την πλάκα που έκανες εσύ τότε. Στο Κερατσίνι. Λοιπόν,